Πες μας, τι λέει το κοινό? Πώς θα μαθαίνουμε, λέει, όλα αυτά τα λόγια? Το μας βγάλουν. Τάγκ. Αλλά αυτό που δεν ξέρουν είναι ότι δεν τα λέμε σωστά. Αυτό. Έχει ακουστεί και το καθηγητά Νίτσα. Αυτά θα πρέπει να τα πούμε. Από μένα. Μεγάλη ντροπή. Το βιβλίο αυτό ξεπροσκιάζει λίγο το Φρόιντ. Γιατί ο Φρόιντ ποτέ δεν παραδέχτηκε ότι είχε επηρεαστεί από τον Νίτσε. Όλα ξεπατικούρα από τον Νίτσε τα πήρε. Όταν έκλαψε ο Νίτσε. Take 2. Είναι μια ιστορία φιλίας στην πραγματικότητα, η οποία έχει σαν background τη γέννηση της ψυχοθεραπείας. Τώρα, ως προς το να δώσουμε εμείς κάποια συμβουλή στον κόσμο, αν πρέπει να ψυχοθεραπευτούμε ή όχι, νομίζω με τα επίπεδα άγχους τα οποία θεωρούμε de facto ότι υπάρχουν πια στη ζωή μας, ναι, μια τουλάχιστον επίγνωση ότι χρειάζεται αυτό και μια στροφή προς τα μέσα είναι απαραίτητη. Όταν τα μοιράζει τα πράγματα, η απομόνωση υπάρχει μόνο στην απομόνωση. Όλοι συνδυαστείς εξατμίζεται.